Σήμερα θα ασχοληθούμε με μία σειρά μαθημάτων, ολόκληρη σειρά μαθημάτων, η οποία έχει σαν τίτλο γενικό «Η αρχαία ελληνική φιλοσοφία μεταξύ μύθου και λόγου». Αυτός θα είναι λοιπόν ο γενικός τίτλος της σειράς των βιντεοσκοπημένων μαθημάτων που θα ακολουθήσουν και που έχουν σαν στόχο την προσέγγιση της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας έτσι όπως αυτή συγκροτήθηκε διαχρονικά από τη γέννησή της με τους ορφικούς και τους προσοκρατικούς φιλοσόφους έως και την παρακμή και το τέλος της με το κλείσιμο της νεοπλατωνικής σχολής των Αθηνών από τον Ιουστινιανό το 529 μετά Χριστόν. Η φιλοσοφική αυτή περιήγηση θα εμπλουτιστεί μέσω της παράλληλης αναγνώσεως και φιλοσοφικής ερμηνείας των αντίστοιχων ελληνικών, αρχαίων ελληνικών πηγών. Μύθος και λόγος. Έτσι χαρακτηρίζουμε τους δύο πόλους ανάμεσα στους οποίους κινείται το σύνολο της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας από την αρχή ως το τέλος της. Με άλλα λόγια, η αρχαία ελληνική φιλοσοφία αυτοπροσδιορίζεται, όπως θα δούμε, σαν μια διαλεκτική συνήφανση δύο μεταξύ τους αντίθετων στοιχείων. Της μυθικής παραστατικής δύναμης και της λογικής σκέψης. Η πρώτη, δημιουργώντας και διαμορφώνοντας ακούσια και ασυνείδητα συνοπτικές παραστάσεις, είναι εικονιστική, ενώ η δεύτερη, αναλύοντας και συνδέοντας σκόπιμα και συνειδητά λογικούς συλλογισμούς, είναι ενιολογική. Στα μαθήματα που ακολουθούν θα διαπιστώσουμε ότι μύθος και λόγος, δηλαδή συνοπτική εικόνα και αναλυτική έννοια, αλληλοδιεισδύουν η μία μέσα στην άλλη και χαρακτηρίζουν κατά την άποψή μας το σύνολο του αρχαίου ελληνικού στοχασμού. Σε αυτό το πλαίσιο, ακόμα και στοχαστές όπως ο Αριστοτέλης θεωρούν τον μύθο απαρχή και έναυσμα φιλοσοφικού στοχασμού, εφόσον ο θαυμασμός αποτελεί αρχή φιλοσοφίας. Θα σας διαβάσω ένα χωρίο από τα μετά τα φυσικά του στο πρώτο βιβλίο, στίχοι 982b, 13 έως 21. «Διαγάρ το θαυμάζειν οι άνθρωποι και νυν και το πρώτον ήρξαν το φιλοσοφήν, εξ αρχής μεν τα πρόχειρα των ατόπων θαυμάσαντες, ή τα κατά μικρόν ούτω προϊόντες και περί των μιζώνων διαπορήσαντες, ήον περί των της σελήνης παθημάτων και των περί των ήλιων και τα άστρα και περί της του παντός γενέσεως. Ο δαπορών και θαυμάζων ήεται αγνοήν, διόκελο ο φιλόμυθος φιλόσοφος πως εστίν. Ο γάρ μύθος σύγκειται εκ θαυμασίου, ως υπερ δια το φεύγειν την άγνοιαν εφιλοσόφησαν, φανερών ότι δια το ιδένε το επίσταστε εδίωκον και ου χρήσε όστινος ένεκεν. Αποδίδω. Γιατί οι άνθρωποι εξαιτίας του θαυμασμού άρχισαν να φιλοσοφούν και τώρα και την πρώτη φορά στην αρχή, αφού εθαύμασαν τα κοντινότερα σε αυτούς παράδοξα πράγματα, έπειτα σιγά σιγά, αφού προχώρησαν με αυτόν τον τρόπο, άρχισαν να απορούν και για τα πιο σημαντικά φαινόμενα, όπως για τις φάσεις της σελήνης, για τις τροπές του ηλίου και των άστρων, καθώς και για την γέννηση του σύμπαντος. Αυτός δε, ο οποίος απορεί και θαυμάζει, νομίζει ότι αγνοεί. Προσέξτε εδώ, η απορία και ο θαυμασμός τι είναι? Είναι οι προϋποθέσεις για την υπέρβαση της διπλής αγνίας. Αυτός δε ο οποίος απορεί και θαυμάζει νομίζει ότι αγνοεί. Δηλαδή περνάμε από το δεν γνωρίζω ότι δεν γνωρίζω, στο γνωρίζω ότι δεν γνωρίζω. Γι' αυτό και αυτός που αγαπά τους μύθους είναι κατά κάποιο τρόπο φιλόσοφος. Γιατί ο μύθος συντίθεται από θαυμαστά πράγματα.
ώστε αν οι άνθρωποι εφιλοσόφησαν για να αποφύγουν την άγνοια, είναι φανερό ότι επεδίωξαν να εμβαθύνουν στα πράγματα χάρη της γνώσεως και όχι για να την χρησιμοποιήσουν σε κάτι. Ο μύθος λοιπόν απετέλεσε για το σύνολο του αρχαίου ελληνικού στοχασμού απαρχή θαυμασμού της φύσεως η οποία τους περιέβαλε και ως εκ τούτου απαρχή θεωρίας. Με αυτήν την έννοια ο μύθος κυριαρχεί στη χαραυγή, θα λέγαμε, του αρχαίου ελληνικού στοχασμού, στην ορφική φιλοσοφία, εφόσον αυτή εκφράζει μέσω συνοπτικών εικόνων θέματα τα οποία αργότερα θα καταστούν αντικείμενο επεξεργασίας μέσω αναλυτικών ενιών. Θα δούμε λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο, στο πρώτο αυτό μάθημα, θα μελετήσουμε την ορφική φιλοσοφία. Αρχής γενομένης από την γέννηση του Ορφέους. Γιατί ο Ορφεύς μας αναδεικνύει εδώ τις μουσικές καταβολές της ελληνικής φιλοσοφίας. Θα δούμε δηλαδή πως η αρχή γέννηση της ελληνικής φιλοσοφίας αρχίζει μέσω της μουσικής. Ας δούμε λίγο τη γέννηση του Ορφέα. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν η γέννηση του μουσικού Ορφέως αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα της κυριαρχίας του μύθου στις απαρχές του ελληνικού στοχασμού. Ο Ορφέας καταγόταν από τα Λίβηθρα της Θράκης, πόλη που βρίσκεται κάτω από την Πιερία, και ήταν γιος του Ιάγορου και της Μούσας Καλλιόπης. Ο Ιάγορος ήταν πέμπτος στη σειρά απόγονος του Άτλαντα από τη μεριά της Αλκιόνης, μιας από τις θυγατέρες του Άτλαντα. Έζησε 11 γενναίες πριν από τα Τροϊκά. Η μητέρα του Καλλιόπη, προστάτης του έπους και κατόπιν της ρητορικής, εκφράζει το κάλος του λόγου, την καλλιέπεια, η οποία με τη σειρά της είναι αποτέλεσμα αρμονίας, δηλαδή της ορθής συναρμογής λέξεων και ρημάτων. Αυτήν την καλλιέπεια κληρονόμησε και ο γιος της, ο Ορφεύς, ο οποίος σύμφωνα με την παράδοση, μέσω της δυνάμεως της μουσικής και του λόγου του, εξημέρωνε τα ζώα και καταπράινε τον θυμό των ανθρώπων. Μερικές φορές λέγεται πως ο πατέρας του Ορφέα ήταν ο θεός Απόλλων, γεγονός που αναδεικνύει για μία ακόμα φορά τη στενή σχέση του Ορφέως με την μουσική. Ο Ορφέας ήταν ήρωας και ιερέας στην υπηρεσία του θεού Διονύσου. Όπως λοιπόν ο Διόνυσος, έτσι και ο Ορφέας είναι θρακικός ήρωας. Η σχέση μεταξύ Ορφέα και Διονύσου αναδεικνύει ήδη την διαλεκτική συνύφανση δύο αντίθετων μεταξύ τους στοιχείων. Την αντίθεση μεταξύ της Απολλώνιας ηρεμίας, την οποία ενσαρκώνει ο νυφάλιος και ευγενικός μουσικός Ορφέας, και της διονυσιακής μανίας, την οποία ενσαρκώνει ο μανιώδης και βαχιεύων Διόνυσος. Αυτή η αντίθεση αντανακλά επίσης μία ιστορική παράδοση, η οποία συνίσταται στο ότι ο Ορφέας τροποποίησε τις οργιαστικές τελετές του Διονύσου. Πράγματι, ο Ορφέας εμφανίζεται μετά τον Διόνυσο. Είναι θνητός και όχι θεός. Και έργο του είναι να τροποποιήσει τις τελετές του Θεού που υπηρετεί. Ο Διόδωρος ο Σικελιώτης περιγράφει αυτή τη μεταβολή, πρόκειται για την ιστορική του βιβλιοθήκη, τρίτο βιβλίο, παράγραφος 65, με τον ακόλουθο τρόπο. Διόνυσος τον μεν χάροπη αποδιδόντα της ευεργεσίας, παραδούνε την των Θρακών βασιλείαν και διδάξε τα κατά τα στελετάς όργια. Χάροπος διόν γενόμενον Ιάγορον παραλαβήν την τε βασιλείαν και τας εν της μυστηρίης παραδεδομένας τελετάς, ας ύστερον Ορφέα τον Ιάγορου μαθόντα παρά του πατρός και φύση και παιδεία των απάντων διενεγκόντα, πολλά μεταθήνε τον εν της οργής διό και τας υπό του Διονύσου γενομένας τελετάς ορφικάς προσαγορευθύνε. Αποδίδω. Ο Διόνυσος, για να ανταποδώσει την ευεργεσία στο Χάροπα,
του παρέδωσε τη βασιλεία των Θρακών και του δίδαξε τα όργια των τελετών του. Ο Ίαγρος, ο γιος που απέκτησε ο Χάροψ, παρέλαβε από τον πατέρα του το βασίλειο και τις παραδεδομένες τελετές των μυστηρίων, τις οποίες αργότερα ο Ορφεύς, ο γιος του Ιάγρου, τις έμαθε από τον πατέρα του. Καθώς όμως ο Ορφεύς ξεχώριζε από όλους σε φυσικά χαρίσματα και παιδεία, επέφερε πολλές αλλαγές στα όργια. Γι' αυτό και οι τελετές που εισήγαγε ο Διόνυσος ονομάστηκαν ορφικές. Ο Ορφέας, αντίθετα από τον Διόνυσο, η λατρεία του οποίου διαδόθηκε σε όλο τον κόσμο, παρέμεινε με συνέπεια βόρειος. Έτσι ούτε έχουμε παγκόσμια διάδοση του ονόματός του, ούτε μυθικές ιστορίες για τη γέννησή του, όπως στην περίπτωση του Θεού Διονύσου. Έτσι, όπως ξέρουμε, η βιβλιογραφία για τον Διόνυσο είναι τεράστια, τόσο η διεθνής όσο και η ελληνική. Για τον Ορφέα είναι ελάχιστη. Δεν κατακτά, όπως ο Διόνυσος, με ορμή ολόκληρα έθνη, αλλά παραμένει πάντα γνωστός ως μετανάστης και ανήκει στους λίγους. Στην Ασία δεν φάνηκε να επικράτησε ποτέ. Τα όργια του Διονύσου και της μητέρας Κιβέλης παρέμειναν στην Ασία. Αντίθετα, ο Ορφέας επανεμφανίζεται μέσω του ονομάκριτου στην Αθήνα στην εποχή του Πισίστρατου. Στις στιχογραφίες της Πομπίειας και στις ελληνορωμαϊκές σαρκοφάγους, ο Ορφέας εμφανίζεται ως ο μαγικός μουσικός, με την ξεχωριστή δύναμη να αντιθασεύει όλα τα άγρια ζώα της φύσης. Είναι ενδιαφέρον το γεγονός ότι αυτή η αντίληψη περνά στη χριστιανική τέχνη, όπου ο μαγικός μουσικός Ορφέας μεταμορφώνεται σταδιακά στον καλό ποιμένα. Τα κακά και άγρια ζώα, τα λιοντάρια και οι πάνθυρες χάνονται σταδιακά και μένουμε όπως ένα υπέροχο ψηφιδωτό της Ραβένας, πάρα πολύ γνωστό, σε μια συνάθρηση ήρεμων και υπομονετικών προβάτων. Δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία για τα περιστατικά της ζωής του Ορφέα. Η μορφή του χάνεται στην αχλή του μύθου. Οι μόνες ιστορίες αυτού του είδους είναι ο θάνατος της Ευρυδίκης, το ταξίδι των αργοναυτών, καθώς και οι ποικίλες διηγήσεις για τα γεγονότα που οδήγησαν στον θάνατό του. Πάμε τώρα να δούμε τον Ορφέα στην αργοναυτική εκστρατεία. Η δράση του Ορφέα στην αργοναυτική εκστρατεία είναι ενδεικτική της δύναμης της μουσικής του πάνω στο μαγευτικό τραγούδι των Σιρήνων, που ήταν όμως αυτό το τραγούδι των Σιρήνων παραπλανητικό. Εδώ, και παρακαλώ την προσοχή σας, αναδεικνύεται για πρώτη φορά στην ιστορία του αρχαίου ελληνικού στοχασμού η δύναμη της επιβολής της φιλοσοφικής αλήθειας, μιας αλήθειας βέβαια, η οποία περιβάλλεται ακόμα από την αχλή του μύθου πάνω στην απάτη του ψεύδους. Επίσης είναι ενδιαφέρον το γεγονός ότι τόσο η φιλοσοφική αλήθεια όσο και η απάτη του ψεύδους έχουν ως βασική και κοινή συνιστόσα την μουσική, την οποία εκπροσωπούν αντίστοιχα το τραγούδι του Ορφέα και των Σιρήνων. Βλέπετε λοιπόν πως ήδη οι δύο πρώτες βασικές φιλοσοφικές έννοιες, που είναι η αλήθεια και το ψεύδος, έρχονται από τη μουσική. Έρχονται από το μύθο και τη μουσική. Πιο συγκεκριμένα βλέπετε έχουμε την αλήθεια των μουσών και την απάτη των Σιρήνων. Το χάρισμα του τραγουδιού και η μαγική δύναμη του Ορφέως είναι που του χαρίζουν μια θέση ανάμεσα στους ήρωες. Το χάρισμα αυτό έχει πολλές και ποικίλες χρήσεις, οι οποίες συμβολίζουν την ποικιλία των δυνάμεων της φιλοσοφίας, η οποία με την δύναμη του μουσικού λόγου καταφέρνει να επιβληθεί πάνω στο άλογο μέρος της ψυχής. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν είναι ενδεικτικό ότι στο ξεκίνημα της αργοναυτικής εκστρατείας καλείται ο Ορφέας να καταπραίνει την οργή των ηρώων που θα συμμετείχαν σε αυτή. Έτσι, η μουσική του Ορφέα κατόρθωσε να κάνει τους ήρωες αυτούς να ξεχάσουν το θυμό τους. Με άλλα λόγια, ο Ορφέας μέσω της λύρας του
η οποία συμβολίζει την Απολλώνια αρμονία, καταφέρνει να επιφέρει ισορροπία στην ψυχή των αργοναυτών και ως εκ τούτου να επικρατήσει πάνω στην άλογη διονυσιακή μανία του θυμού τους. Στην αργοναυτική εκστρατεία το αξίωμα του Ορφέους ήταν και λευστής, δηλαδή τραγουδιστής των ρυθμών που ακολουθούσαν οι κοπηλάτες. Σύμφωνα με την παράδοση, ηρέμησε την αγριεμένη θάλασσα με τη δύναμή του και κατόρθωσε να μαγέψει τις συμπληγάδες, καθώς το πλοίο της Αργούς περνούσε ανάμεσά τους. Όταν έφτασαν στην Κορχίδα, χρησιμοποίησε τη μαγική του δύναμη για να καλέσει τον ύπνο και να τον ρίξει στα βλέφαρα του δράκου που φύλαγε το χρυσόμαλο δέρας. Επίσης είναι ενδιαφέρον το γεγονός ότι ο Ορφέας δεν ήταν απλά ένας μουσικός που μάγευε με τη μουσική του, αλλά το ηγετικό πνεύμα της εκστρατείας σε όλα τα θρησκευτικά θέματα. Έτσι, σύμφωνα με την ορφική εκδοχή της αργοναυτικής εκστρατείας, ο Ορφέας τελεί την εναρκτήρια θυσία πριν από το ξεκίνημά της. Πείθει τους αργοναύτες να αμοιηθούν στα μυστήρια της Σάμοθράκης, κάνει θυσία μετά από τον τυχαίο φόνο του βασιλιά Κιζίκου και τελεί καθαρτήριες τελετές στον Μαλέα κατά το ταξίδι της επιστροφής για να ελευθερώσει τους ήρωες από την κατάρα του βασιλιά Αιήτη. Η τελευταία πράξη του πριν γυρίσει στη Θράκη ήταν να μείνει πίσω μόνος του για να προσφέρει θυσία στο Τέναρο, το οποίο όπως γνωρίζουμε ήταν μία από τις εισόδους του Άδη στους άρχοντες του κάτω κόσμου. Τα παραπάνω μυθικά στοιχεία αναδεικνύουν ένα σύνολο στοιχείων τα οποία συγκροτούν τον ορφισμό. Πράγματι ο Ορφέας, όπως ηγήθηκε της αργοναυτικής εκστρατείας, έτσι αναδείχθηκε αργότερα ως ο θρησκευτικός ηγέτης του ρεύματος που ονομάστηκε ορφισμός. Στο ρεύμα αυτό κυριαρχούν τα μυστικιστικά στοιχεία, τα οποία έλκουν την καταγωγή τους από τα μυστήρια της Θράκης, δηλαδή τα γνωστά μας καβύρια μυστήρια. Επίσης, όπως θα διαπιστώσουμε, ο ορφισμός έδινε πολύ μεγάλη σημασία στις τελετουργίες της κάθαρσης των μειουμένων. Έτσι, σύμφωνα με την ορφική αντίληψη, η κάθαρση ήταν ο τελικός στόχος του συνόλου των τελετών και της συνακόλουθης μοίησης. Από άλλες παραδόσεις μαθαίνουμε ότι στη διάρκεια της αργοναυτικής εκστρατείας ο Ορφέας έσωσε τους συντρόφους του από την καταιγίδα, προσευχόμενος τους Διόσκουρους, οι οποίοι ήσαν προστάτες των ναυτικών, επειδή αυτός ήταν ο μόνος που είχε μοιηθεί στα μυστήριά τους, καθώς επίσης και το γεγονός ότι στην λίμνη Τρίτονίδα τους συμβούλευσε να πάρουν τον τρίποδα του Απόλλωνα και να τον προσφέρουν στους θεούς του τόπου, αν ήθελαν να γυρίσουν πίσω με ασφάλεια. Αυτά τα δύο στοιχεία συμβολίζουν την προέλευση πια της ορφικής φιλοσοφίας, η οποία έλκει την καταγωγή της τόσο από τους Διόσκουρους, δηλαδή από τους κούρους του Διός, όσο και, όπως προαναφέραμε, από τον Απόλλωνα. Πιο συγκεκριμένα, εδώ αναδεικνύεται ξεκάθαρα η σχέση της ορφικής κοσμοαντίληψης αφενός με την και καθαρμένη νόηση του Διός, την οποία εκφράζουν οι κούροι, δηλαδή τα και καθαρμένα γεννήματα της νόησης του Διός, και αφετέρου με την δύναμη της Απολλώνιας μαντικής μέσω του συμβόλου της, που είναι, όπως ξέρουμε, ο μαντικός τρύπους. Αυτή η σχέση της ορφικής φιλοσοφίας με την μαντική είναι ενδεικτική ενός χαρακτηριστικού τύπου του Έλληνα σοφού, ο οποίος είναι μάντης και προφήτης. Γιατί ο Έλληνας αναγνώριζε τι? Και μία ενθουσιώδη μορφή της σοφίας. Τόσο ο Ιωνοσκόπος όσο και ο μάντης προφήτης έπρεπε να διαθέτει μία ορισμένη τεχνική και θεωρούνταν διδαγμένος και αγαπημένος από τον Θεό. Έτσι, άνδρες σαν τον Ορφέα, τον Μουσαίο, τον Ησίωδο, οι οποίοι βρίσκονταν στα όρια μεταξύ ποιητή και προφήτη, τους χαρακτήριζαν ως θεολόγους.
για να τους ξεχωρίσουν από τους φιλοσόφους. Ο χαρακτηρισμός αυτός, θεολόγος, σημαίνει ότι έχουμε να κάνουμε με μία επιμέρους μορφή του σοφού και όχι του φιλοσόφου, προσέξτε, η οποία συγκροτείται στη βάση μιας εναρμόνισης άλογων και λογικών στοιχείων, τα οποία ακριβώς αναδεικνύουν την διαλεκτική συνήφανση, την οποία αναφέραμε στην αρχή του μαθήματός μας, των δύο αντίθετων μεταξύ τους στοιχείων, του μύθου και του λόγου. Με αυτήν την έννοια, ο Ορφεύς τι είναι? Είναι το πρότυπο εκείνο του θεολόγου, ο οποίος μεταμορφώνει την βαπχική μανία του Θεού Διονύσου στην θεία μανία του Θεού Απόλλωνος, δηλαδή στη δύναμη της μαντικής. Πάμε τώρα να δούμε την κάθοδο του Ορφέα στον Άδη. Όπως όλοι οι ήρωες της ελληνικής αρχαιότητας, ο Ηρακλής, ο Οδυσσέας, έτσι και ο Ορφέας κατεβαίνει στον Άδη προκειμένου να γνωρίσει τα μυστήριά του. Σύμφωνα με τον ιστορικό Διόδωρο Σικελιώτη, στο τέταρτο βιβλίο αυτή τη φορά, παράγραφος 25, ο Ορφέας από αγάπη προς την γυναίκα του κατέληξε να πραγματοποιήσει το απίστευτο κατόρθωμα της κατάβασης στον Άδη, όπου γοήτευσε την Περσεφόνη αυτή τη φορά με τη μουσική του και την έπεισε να εκπληρώσει την επιθυμία του και να του επιτρέψει να πάρει τη νεκρή γυναίκα του από τον Άδη σαν ένας άλλος Διόνυσος. Γιατί ο μύθος λέει πως ο Διόνυσος πήρε τη μητέρα του τη Σεμέλη από τον Άδη και της έδωσε μερίδιο της Αθανασίας, αλλάζοντας το όνομά της από Σεμέλη σε Θιόνη, το θη με ύψιλον, από το θείο, έτσι. Επειδή λέγεται, αυτά μας λέει ο Αθανάσιος Σταγυρίτης στην αρχαιολογία του, αν θυμάμαι καλά, ότι ονομάστηκε Θιόνη επειδή ακριβώς τις απένιμαν πολλές θυσίες και τελετές. Πιο συγκεκριμένα η γυναίκα του Ορφέα Ευρυδίκη, το όνομα της οποίας σημαίνει αυτήν που κρίνει με ευρύτητα, ηρίστο εν παρόδο ότι η Ευρυδίκη θεωρείται μία εκδοχή της Ευρυδίκης ως θεά του κάτω κόσμου. Γι' αυτό και ονομάζεται, η ετυμολογία είναι αυτή η οποία κρίνει με εύρος νοός, με ευρύτητα. Ήταν πιθανόν λοιπόν νύμφη ή δριάδα από τη Θράκη και πέθανε από το δάγκωμα φιδιού, το οποίο πάτησε καθώς προσπαθούσε να ξεφύγει από τις παρενοχλήσεις ενός ανεπιθύμητου εραστή, του Αριστείου, σύμφωνα με τη διοίκηση του Βυργίλιου. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτές οι μύθοι είναι πολύ μεταγενέστεροι, έτσι. Είναι ήδη ο Βυργίλιος, μιλάει στα ρωμαϊκά χρόνια. Ο Ορφέας, αφού περιπλανήθηκε απαρηγόρητος, στράφηκε μάταια στη λύρα του για παρηγοριά και στο τέλος πέρασε την πύλη στο Τέναρο και κατέβηκε στο βασίλειο του Πλούτονα. Εκεί άρχισε να παίζει μουσική και εξημέρωσε τις Ευμενίδες, καθώς και οι οποίες ήταν ερηνίες, έτσι. Ερηνίες, Ευμενίδες είναι το ίδιο νόμισμα. Οι δύο όψεις του ιδίου νομίσματος, ο Ιαννός, έτσι. Θα βρούμε πολλούς Ιαννούς στην αρχαία ελληνική φιλοσοφία και εδώ είναι και το μεγαλείο ακριβώς. Καθώς και τον Κέρβερο, ο τροχός του Ιξίωνα στάθηκε ακίνητος. Έτσι, αφού γοήτευσε και την Περσεφόνη με τη μουσική του, την έπεισε να πάρει τη νεκρή γυναίκα του από τον Άδη και να τη φέρει στη ζωή. Η Περσεφόνη του το επέτρεψε, υπό τον όρο όμως ότι δεν θα γύριζε πίσω του να την κοιτάξει. Ο Ορφεύς δεν άντεξε και γύρισε και τότε αμέσως η Ευρυδίκη γύρισε πλέον για πάντα στον Άδη, ανεπιστρεπτή. Η κάθοδος στον Άδη συμβολίζει την κάθοδο στα βάθη του νοητού ασυνειδήτου, δηλαδή στην νύκτα του νοητού κόσμου. Ο Άδης, το όνομα του οποίου σημαίνει αυτόν που στερείται είδους, δηλαδή μορφής, καθώς και το εναλλακτικό όνομα του Πλούτων, το οποίο, όπως μας λέγει ο Πλάτων, στον κρατήλο, τι συμβολίζει, σημαίνει όχι μόνο τον υλικό
αλλά και τον πλούτο των γνώσεων, μας λέγει ο Πλάτωνος στον Κρατήλο, πλούτον είναι ο τα πολλά ειδός σοφός. Έτσι. Συμβολίζει λοιπόν τον άειλο και αόρατο κόσμο, δηλαδή τον νοητό κόσμο. Με αυτή την έννοια λοιπόν ο Ορφέας κατεβαίνει στον Άδη προκειμένου τι? Προκειμένου να μοιηθεί στα βάθη των μυστηρίων του ανώτερου νοητού κόσμου. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν, μέσω της δυνάμεως της μουσικής του, ο Ορφέας καταφέρνει να νικήσει τα εμπόδια του υλικού κόσμου και με αυτή την έννοια γοητεύει πια, γοητεύει την Περσεφόνη, η οποία είναι η θεά εκείνη που αποκόπτει την ψυχή από τα δεσμά του υλικού κόσμου. Η Ευρυδίκη ποια είναι λοιπόν? Είναι η ίδια η ψυχή του Ορφέα, η οποία συμβολίζει τις ευρείες επιλογές της ψυχής του, μέσω των οποίων ο Ορφέας υπερβαίνει τα στενά όρια της ανθρώπινης ημαρμένης για να αναχθεί στην οικουμενική μοίρα του συμπαντικού ήρωα πλέον. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν ο θάνατος της Ευρυδίκης και η κάθοδός της στον Άδη συμβολίζει τι? Τον φιλοσοφικό θάνατο του Ορφέα, δηλαδή τον χωρισμό της Ευρυδίκης ψυχής από τον Ορφέα σώμα, την μοίηση της ψυχής στα μυστήρια του άειλου, δηλαδή του νοητού κόσμου, καθώς και τη συνακόλουθη αθανατοποίησή της. Η επιστροφή της Ευρυδίκης στον επάνω κόσμο τι συμβολίζει? Την προσπάθεια του Ορφέως να καταστήσει την ανθρωπότητα κοινωνό των μυστηρίων της αθανατοποίησεως της ψυχής. Προκειμένου τι? Προκειμένου το γένος των ανθρώπων να γίνει αθάνατο. Όμως, για να το επιτύχει αυτό, ο Ορφέας θα έπρεπε να παραμείνει χωρισμένος από την Ευρυδίκη. Δηλαδή, με άλλα λόγια, θα έπρεπε να διατηρήσει τον εκούσιο χωρισμό της ψυχής από το σώμα. Είναι ακριβώς ο ορισμός που μας δίνει ο Πλάτων στον Φέδωνα, η μελέτη θανάτου, ακριβώς ο φιλοσοφικός θάνατος τι είναι? Είναι ο εκούσιος χωρισμός της ψυχής από το σώμα. Αντιθέτως, ο βιολογικός, ο φυσικός θάνατος τι είναι? Ο ακούσιος χωρισμός του σώματος από την ψυχή πια. Έτσι. Γι' αυτό και δεν θα πρέπει να συγχαίουμε τον φιλοσοφικό με τον φυσικό θάνατο. Άλλωστε, ο φιλοσοφικός θάνατος γίνεται εν ζωή. Έτσι. Δηλαδή ζούμε και αν θέλουμε εκούσια λύουμε την ψυχή από το σώμα. Ο άλλος θάνατος που είναι φυσικός, είναι ακούσιος και επέρχεται κάποια στιγμή στη ζωή μας χωρίς εμείς να το επιδιώξουμε φυσικά. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο Ορφέας θα έπρεπε να διατηρήσει χωρισμένη την ψυχή, την Ευρυδίκη, από τον ίδιο, το σώμα δηλαδή, έως ότου επιστρέψει από τον Άδη, δηλαδή από τον αόρατο νοητό κόσμο, στον ορατό αισθητό κόσμο. Η επιθυμία όμως του Ορφέα να δει την Ευρυδίκη, δηλαδή η αδυναμία του να παραμείνει στην κατάσταση του φιλοσοφικού θανάτου, είχε ως αποτέλεσμα την οριστική λύση πια της Ευρυδίκης αθάνατης ψυχής από τον Ορφέα σώμα, καθώς και τη συνακόλουθη αδυναμία του Ορφέα να φέρει στο φως του ορατού κόσμου τα μυστήρια της Ευρυδίκης αθάνατης ψυχής του. Πάμε τώρα στο θάνατο του Ορφέα. Η ιστορία της σφαγής του Ορφέα από τις γυναίκες της Θράκης, τις Μενάδες, τις λεγόμενες Βασαρίδες, ήταν το θέμα ενός από τα χαμένα έργα του Αισχύλου. Αλλά αγγεία του αυστηρού ερυθρόμορφου ρυθμού παραμένουν η παλαιότερη σχετική πηγή. Ο θάνατος του Ορφέα συνδέεται με την αντίστοιχη λατρεία του Θεού, τον οποίον αυτός υπηρετούσε, δηλαδή του Διονύσου, εφόσον και οι δύο, προσέξτε, είχαν τον ίδιο θάνατο, τον διαμελισμό. Σημαντικό στοιχείο της λατρείας του Διονύσου ήταν ο διαμελισμός και ο θάνατος του Θεού. Και με αυτήν την έννοια για τον λάτρη ήταν ηθικό επακόλουθο ότι ο Ορφέας, ο ιερέας των μυστηρίων του,
θα έπασχε τα ίδια πάθη. Η δραματική εκδοχή του Αισχύλου, η οποία όπως προαναφέραμε είναι αρχαιότερη από όσες γνωρίζουμε, περιέγραφε πως ο Ορφέας ήταν αφοσιωμένος λάτρης του Απόλλωνα, ο οποίος ήταν θεός του ηλίου. Συνήθιζε ο Ορφεύς λοιπόν να πηγαίνει κάθε πρωί νωρίς επάνω στο βουνό Παγκαίο για να χαιρετήσει τον ήλιο. Προκάλεσε έτσι όμως την οργή του Διονύσου, του οποίου η δική του αχαλήνωτη θρησκεία κέρδιζε έδαφος στη Θράκη και γι' αυτό έστειλε εναντίον του τις άγριες πιστές του τις Μενάδες. Αυτές τον κομμάτιασαν με τον ίδιο τρόπο που στα όργια τους συνήθιζαν να διαμελίζουν ζώα. Αλλά οι μούσες συνέλεξαν, προσέξτε, τα διασπαρμένα μέλη του και τα έθαψαν όλα μαζί στον τόπο που ονομάζεται Λίβηθρα. Όμως η θλιβερή αυτή ιστορία έχει ένα ευχάριστο αισιόδοξο τέλος. Το κεφάλι του Ορφέα, το οποίο σύμφωνα με το μύθο τραγουδούσε και απέκτησε μεγάλη φήμη επειδή έδινε χρησμούς, το βρίσκουν οι μούσες και το θάβουν στο ιερό της Λέσβου. Πάνω στο σημείο που ετάφη κτίστηκε ένας ναός του Βάκου. Η γύρα του Ορφέα, την οποία σύμφωνα με την παράδοση περισυνέλεξαν και έσωσαν οι μούσες μετά το θάνατό του, αφιερώθηκε στο ναό του Απόλλωνα, όπου φυλασσόταν για πολύ καιρό. Ποιες είναι όμως οι μούσες? Ποιες άλλες από τις μετανοημένες Μενάδες, των οποίων η δακτική μανία μετουσιώνεται σε μουσική μανία, δηλαδή σε θεία αρμονία. Οι κλασικοί συγγραφείς δεν διέκριναν τις Μενάδες από τις μούσες με σαφήνεια. Αυτό φαίνεται από το γεγονός ότι ο Διόνυσος στον Όμηρο συνοδεύεται από τις τροφούς του, οι οποίες είναι Μενάδες, αλλά στον Σοφοκλή αυτές οι ίδιες τροφοί, αυτές οι θεόπνευστες γυναίκες δεν είναι Μενάδες, αλλά μούσες. Αυτή η μετατόπιση, προσέξτε, από την Μενάδα στη μούσα εκφράζει την μετάπλαση των δακτικών τελετών σε ορφικές και με αυτή την έννοια αντανακλά την ιστορική πραγματικότητα που προαναφέραμε, η οποία συνίσταται στο ότι ο Ορφεύς τροποποίησε τις οργιαστικές τελετές του Διονύσου. Πάμε τώρα να δούμε την ορφική φιλοσοφία σε βάθος, δηλαδή πώς αυτή συγκροτεί μία συστηματική κοσμογονία, μία συστηματική και συγκροτημένη θεογονία και μία συστηματική και συγκροτημένη ανθρωπογονία. Η ορφική παράδοση είναι, όπως επισημαίνει ο Παναγής Λεκατσάς, ανάπτυξη ενός μυστηριακού ιερού λόγου, δηλαδή ενός μύθου ο οποίος βγαίνει από μυστηριακά δρόμενα. Ως εκ τούτου η φύση των δρομένων αυτών δικαιώνει την παράδοση, σύμφωνα με την οποία η θρησκευτική ποίηση του Ορφέα είναι αρχαιότερη από την επική ποίηση του Ομήρου και του Ησιώδου, η οποία αντιπροσωπεύει στη διαμόρφωση των ποιητικών ειδών το τελευταίο στάδιο σε ιδεολογία και μορφή της απρόσωπης δημιουργίας, έτσι. Στο επίκεντρο της ορφικής παραδόσεως τι είναι, τι έχουμε? Έχουμε την ιστορία του γιου του Διός και λυτρωτή των ανθρώπων του Διονύσου. Αυτός είναι ο ψυχωτής του σύμπαντος για τη θρησκευτική συνείδηση των ορφικών και αυτός λατρεύεται με ενθουσιαστικά όργια. Αυτός τερματίζει, όπως θα διαπιστώσουμε, τη διαδοχική σειρά των βασιλιών του κόσμου, εφόσον είναι ο έκτος κατά σειράν βασιλιάς του σύμπαντος μετά τον πατέρα του το Δία. Όπως επισημαίνει ο Γάλλος ερευνητής Jean Mer, που έχει γράψει ένα τεράστιο βιβλίο για τον Διόνυσο, αυτός ο Διόνυσος, ο οποίος λαμβάνει τα σκύπτρα του Διός, ονομάζεται νέος Διόνυσος. Να θυμηθούμε λίγο τους νέους θεούς στο Τίμεο του Πλάτωνος, έτσι. Νέοι θεοί, νέος Διόνυσος. Επειδή όπως ο ήλιος του σύμφωνα με τον Ηράκλειτο είναι κάθε μέρα νέος, δηλαδή ανανεώνεται αδιάκοπα, έτσι και αυτός ο Διόνυσος
συμβάλλει στην παλιγενεσία του κόσμου. Ο νεοπλατωνικός φιλόσοφος Δαμάσκιος μας παραδίδει τις τρεις πρώτες αρχές της ορφικής κοσμογονίας στο έργο του περί των πρώτων αρχών. Εν μεν τίνειν τες φερωμένες ταύτες ραψοδίες ορφικές, η θεολογία τι άδετης εστίν υπερι των νοητών, ειν και οι φιλόσοφοι διερμηνεύουσιν. Αντί μεν της μιας των όλων αρχής, των χρόνων τυθέντες, αντί δε την διήν εθέρα και χάος, αντί δε του όντως απλώς, το οόν απολογιζόμενοι και τριάδα ταύτην πρώτην ποιούντες. Εις δε την Δευτέραν τελήν ήτι το κιούμενον και το κίον οόν των Θεών ή τον αργή ταχυτώνα ή την νεφέλην ότι εκ τούτων εκθρώσκει ο φάνης. Αποδίδω. Σε αυτές λοιπόν τις ραψοδίες φερόμενες ως ορφικές, η θεολογία που αφορά των νοητών είναι περίπου αυτή εδώ, σύμφωνα με την ερμηνεία που δίνουν επίσης και οι φιλόσοφοι. Τοποθετούν τον χρόνο στη θέση της μιας αρχής των πάντων, τον αιθέρα και το χάος στη θέση των δύο αρχών. Εκτιμούν ότι το οόν είναι στη θέση του καθαρού όντως. Οόν, έτσι. Και ειδού η τριάδα που θεωρούν σαν πρώτη. Μέσα στη δεύτερη τριάδα τοποθετούν σαν τελευταίο όρο είτε το οόν που κυοφορείται, είτε και το οόν που κυοφορεί, τον Θεό δηλαδή, είτε τον λευκό χιτώνα, είτε την νεφέλη, επειδή από αυτά αναδύεται ο φάνης. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν, σύμφωνα με την ορφική κοσμογονία, η πρώτη αρχή είναι ο χρόνος, η δεύτερη το χάος και η τρίτη ο αιθήρ. Από την μίξη του αιθέρους που συμβολίζει την άρενα αρχή με το χάος που συμβολίζει την θήλια αρχή, προήλθε το κοσμικό, το ορφικό οόν, το ορφικό αυγό δηλαδή όπως τα λέγαμε σήμερα, μέσα στο οποίο υπάρχει εν ενεργεία ο φάνης έρος, ολόκληρος δηλαδή, ο οποίος όταν αναδυθεί μέσα από αυτό φαίνει, δηλαδή φέρει στο φως ολόκληρο το σύμπαν. Υπάρχει όμως και μια δεύτερη εκδοχή της ορφικής κοσμογονίας, σύμφωνα με την οποία η πρώτη αρχή δεν είναι ο χρόνος, αλλά η νύχτα. Η εκδοχή αυτή είναι μάλλον αρχαιότερη από την προηγούμενη, αν ληφθεί υπόψη ότι ήδη από τον 5ο αιώνα π.Χ. ο Αριστοφάνης στους Όρνηθες παρουσιάζει μια κοσμογονία σύμφωνα με την οποία η νύχτα υπάρχει πριν από το φάνη και δεν τον διαδέχεται όπως τις ορφικές ραψοδίες που αναφέρουμε. Είναι λοιπόν πιθανό ότι αυτή η δεύτερη εκδοχή είναι παλαιότερη από την προηγούμενη, άποψη που ενισχύεται μάλιστα από το γεγονός ότι στην ραψοδία Ξή της Ηλιάδος, στίχος 259, η νύχτα αποκαλείται δμήτηρα θεών και ανδρών, δηλαδή αυτή που δαμάζει θεούς και άνδρες. Με αυτή την έννοια αναδεικνύεται η τρομερή δύναμη της νύκτας που είναι ανώτερη από τους θεούς, όπως ακριβώς είναι και στους Όρνηθες του Αριστοφάνου. Σύμφωνα λοιπόν με αυτή τη δεύτερη εκδοχή, ο κόσμος γεννήθηκε από τη νύχτα, η οποία συμβολίζει τι? Συμβολίζει το νοητό σκοτάδι, μέσα στο οποίο ενυπάρχουν όλα τα ενδεχόμενα της δημιουργίας. Σε αυτό το σημείο να επισημάνουμε ότι το όνομα Ορφεύς έλκει την καταγωγή του σύμφωνα με το λεξικό Liddell and Scott από το ρήμα ερέφο. Να σας το γράψω. Ορφεύς λοιπόν από το ρήμα ερέφο. Από το ρήμα ερέφο λοιπόν που σημαίνει τι? Σημαίνει είναι κοινή ρίζα
του ουσιαστικού όρφνη, το σκότος της νυκτός, του επιθέτου ορφνός, που σημαίνει ο σκοτεινός ο μέλας, και βέβαια του ερεύους, που είναι το βαθύ σκοτάδι. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν ο Ορφεύς, όπως ακριβώς και η νύχτα, συμβολίζουν τι? Συμβολίζουν το νοητόν σκότος, από το οποίο αναδύθηκαν διαδοχικά η κόσμογονία, η θεογονία και η ανθρωπογονία. Στη συνέχεια, ο νεοπλατωνικός φιλόσοφος Πρόκλος, στα σχόλιά του στον Τίμαιο του Πλάτωνος, μας παραδίδει τη σειρά των έξι βασιλειών της ορφικής θεογονίας, οι οποίες συμβολίζουν τι? Συμβολίζουν τα 6 επίπεδα ολόκληρης της δημιουργίας, της περαιτέρω δημιουργίας, με τον ακόλουθο τρόπο. Είμαστε στα σχόλια του Πρόκλου στον Τίμαιο, έτσι παράγραφος 168, 20-25. Θεόν βασιλέας παραδέδω και Ορφεύς, κατά των τέλειων αριθμών των όλων, προεστικότας φάνητα, νύκτα, ουρανών, χρόνων, δια, Διόνυσον. Πρώτος γάρ ο φάνης κατασκευάζει το σκύπτρον, δευτέρα δε η νύξ, δεξαμένη παρά του πατρός, τρίτος δε ο ουρανός παρά της νυκτός, και τέταρτος ο χρόνος, διασάμενος όσφαση τον πατέρα, και πέμπτος ο Ζεύς, κρατήσας του πατρός, και μετά τούτον έκτος ο Διόνυσος. Αποδίδω. Ο Ορφεύς έχει παραδώσει ότι υπάρχουν βασιλείς των θεών, οι οποίοι εποπτεύουν τα πάντα, σύμφωνα με τον τέλειο αριθμό, τον 6 δηλαδή, τον φάνη, την νύκτα, τον ουρανό, τον χρόνο, τον Δία και τον Διόνυσο. Γιατί πρώτος ο φάνης κατασκευάζει το σκύπτρο, δηλαδή φέρει στο φως για πρώτη φορά το βασίλειο της δημιουργίας. Αυτό εννοεί όταν λέει κατασκευάζει το σκύπτρο. Δεύτερη η νύκτα, αφού έλαβε το σκύπτρο από τον πατέρα της. Τρίτος ο ουρανός, αφού έλαβε το σκύπτρο από την νύκτα. Τέταρτος ο χρόνος, αφού βίασε όπως λένε τον πατέρα του. Και πέμπτος ο Ζεύς, αφού νίκησε τον πατέρα του. Και μετά από αυτόν έκτος ο Διόνυσος. Η έκτη βασιλεία του Διονύσου τι συμβολίζει? Συμβολίζει την απαρχή της ορφικής ανθρωπογονίας πλέον, για την οποία ο νεοπλατωνικός φιλόσοφος Ολυμπιόδωρος στα σχόλιά του στο έργο του Πλάτωνος Φέδων μας παραδίδει τα ακόλουθα. Ήτα τον δία διεδέξατο ο Διόνυσος, ον φασί κατ' επιβουλήν της Ήρας, τους περί αυτών τιτάνας σπαράτην και των σαρκών αυτού απογεύεστε. Και τούτους οργιστής ο Ζεύς εκεράβνωσε, και εκ της εφάλης των ατμών των αναδουθέντων εξ αυτών, ύλης γενομένης γενέστε τους ανθρώπους. Έπειτα τον Δία διαδέχθηκε ο Διόνυσος, τον οποίο λένε ότι σύμφωνα με τη σκευωρία της Ήρας κατασπάραξαν οι τιτάνες που τον περιστήχιζαν και συμπλήρωσαν το γεύμα τους με τις σάρκες του. Και αφού οργίστηκε ο Ζεύς με αυτούς, τους κατακεράβνωσε, και από την εθάλη των αναδιδωμένων από αυτούς ατμών, προσέξτε, εθάλη, κρατάμε αυτό, από την εθάλη λοιπόν των αναδιδωμένων από αυτούς ατμών έγινε το υλικό από το οποίο δημιουργήθηκαν οι άνθρωποι. Σύμφωνα λοιπόν με τον ορφικό μύθο, ο Διόνυσος κατασπαράχθηκε από τους τιτάνες, οι οποίοι αφού τον διαμέλησαν σε 7 κομμάτια, έβρασαν το σώμα του και το έφαγαν. Ο Ζεύς τότε εξοργίστηκε και κατακεράβνωσε τους τιτάνες, από τους ατμούς των οποίων σχηματίστηκε εθάλη. Από αυτήν ακριβώς την εθάλη των τιτάνων, προϊόν της στερεοποιήσεως των ατμών, προήλθε το γένος των ανθρώπων. Όμως η εθάλη των τιτάνων είναι μεικτή, εφόσον εμπεριέχει τόσο τα θνητά στοιχεία των τιτάνων, όσο και το αθάνατο στοιχείο του Διονύσου,
ο οποίος είχε ήδη κατασπαραχθεί από τους Τιτάνες. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν ο ορφικός αυτός μύθος αναδεικνύει τι? Αναδεικνύει την διτότητα της ανθρώπινης φύσεως. Δηλαδή την συνύπαρξη ενός κατώτερου θνητού μέρους, το οποίο προέρχεται από την τιτανική φύση του, με ένα ανώτερο θείο μέρος, το οποίο προέρχεται από την θεία φύση του. Τώρα καταλαβαίνουμε λοιπόν πως στη ρίζα της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας ευρίσκεται αυτός ο μύθος. Ολόκληρη η πλατωνική φιλοσοφία, όπως θα διαπιστώσουμε, ολόκληρη θα έλεγα ένα μέρος και της προσοκρατικής φιλοσοφίας διέπεται από αυτή την αντίληψη. Έτσι, αλλά για να μην μιλήσουμε βέβαια για το και για ο Αριστοτέλης και για την αριστοτελική φιλοσοφία, αλλά και για την μετέπειτα φιλοσοφία των ελληνιστικών χρόνων, συμπεριλαμβανομένης και της νεοπλατωνικής. Αυτή η ιδέα λοιπόν ξεκινά από πού? Ξεκινά από τον ορφικό μύθο του διαμελισμού των Τιτάνων. Βλέπουμε λοιπόν ότι με αυτή την έννοια αναδεικνύεται τι εδώ? Η δικοστασία της ανθρώπινης ύπαρξης. Δηλαδή η αντίθεση του γήινου συστατικού της, του σώματος, με το θεϊκό συστατικό της στην ψυχή. Αυτά τα δύο, ψυχή και σώμα, δεν είναι ισότιμα. Αλλά το ανώτερο και αιώνιο, δηλαδή το αγέννητο και αθάνατο στοιχείο, είναι η ψυχή. Ενώ το κατώτερο γεννητό και φθαρτό είναι το σώμα. Οι ψυχές, αιώνιοι δαίμονες, ζουν ως θείες υπάρξεις και μπορούν να εκπέσουν, λέει η ορφική φιλοσοφία, μόνο εξαιτίας της δικής τους επιλογής. Αυτά που θα βρούμε καθαρά στον Πλάτωνα βέβαια και στον μύθο του Ηρώ στον Περίφημο, για να περιπλανώνται έπειτα χιλιάδες χρόνια στον κύκλο των γεννήσεων μέσα από σώματα ζώων και ανθρώπων, μέχρι να εξαγνιστούν μέσω των ποινών που εκτείουν σε ενδιάμεσους σταθμούς στον Άδη, έτσι ώστε να αποβάλουν το ένδυμα της σάρκας και να μπορέσουν να επιστρέψουν στην πρώτη μακάρια θεία ύπαρξή τους, αθάνατες, όχι πια θνητές. Σύμφωνα λοιπόν με αυτή την ορφική διδασκαλία για την μετεμψύχωση, το σώμα τι είναι, όπως μας λέει ο Πλάτων στον Κρατήλο? Το σήμα, τα δεσμά, η φυλακή, δηλαδή ο τάφος της ψυχής. Για να απελευθερωθεί η ψυχή από τα δεσμά αυτά, ο Ορφέας της δείχνει το μονοπάτι της σωτηρίας, θα λέγαμε, με την εξαγνιστική άσκηση, η οποία συνίσταται ιδιαίτερα που? Στην αποχή από την βρώση του κρέατος. Γι' αυτό ακριβώς και καταδικάζονται οι αιματηρές θυσίες των συγγενών με τον άνθρωπο ζώων. Να πω εδώ ότι η σημαντικότερη ίσως συνεισφορά των μυστηρίων στην αρχαία Ελλάδα, και όχι μόνο, είναι τι? Είναι το ότι κατάφεραν να εξημερώσουν τον άνθρωπο. Κατάφεραν δηλαδή, να μην ξεχνάμε τον μύθο, τον περίφημο των Ελευσινίων μυστηρίων της Δήμητρας, η οποία παραδίδει τι στον Τρυπτόλεμο? Παραδίδει το στάρι. Αυτό σε ένα πρώτο επίπεδο τι σημαίνει πολύ απλά? Μία στροφή από την κρέοφαγία στην χορτοφαγία. Του διδάσκει λοιπόν του Τρυπτόλεμου τι? Του διδάσκει πώς να χρησιμοποιεί το άρωτρο. Βλέπετε πώς να καλλιεργεί τη γη. Κλείνοντας λοιπόν την παρούσα ενότητα, θα λέγαμε ότι αυτή η νέα αλλά λυτρωτική θρησκεία αντιστρέφει τελείως την αρχική και φυσική βιοθεωρία των Ελλήνων, εφόσον σύμφωνα με αυτή ο σωματικός άνθρωπος, μιλάω για τον Όμηρο, ήταν ο ίδιος ο άνθρωπος, ενώ η διαφεύγουσα στον Άδη ψυχή ήταν απλώς το ασθενές απίκασμά του. Ως εκ τούτου η ζωή επί της γης στο φως του ήλιου είναι σύμφωνα με τον Όμηρο η πραγματική ζωή, ενώ η παραμονή στον Άδη απλώς η ασύνειδη σκιώδης ύπαρξη. Στην ορφική κοσμοαντίληψη όμως ισχύει το ανάποδο, το αντίστροφο. Η επέκεινα ζωή είναι η αληθινή θεϊκή ζωή, ενώ η επίγεια ζωή είναι η παραμονή
Είναι ένα είδος τιμωρίας. Γι' αυτό και γίνεται λόγος για πτώση της ψυχής στη σωματικότητα και στην επίγεια ύπαρξη. Με αυτή την ορφική διδασκαλία για το σώμα και την ψυχή, τη ζωή και το θάνατο, εισάγεται για πρώτη φορά στην ιστορία της φιλοσοφίας και όχι μόνο ο ανθρωπολογικός δεισμός στον ελληνικό, τουλάχιστον ιδεολογικό κόσμο. Κανένας δεν διατύπωσε αυτή την αντιστροφή της βιοθεωρίας παραστατικότερα από τον Ευρυπίδη στον Φρίξο στο ερώτημα «Ποιος ξέρει άραγε αν η ζωή δεν είναι θάνατος και αν ό,τι εμείς αποκαλούμε θάνατο εκεί κάτω δεν λέγεται ζωή». Ευχαριστώ που με ακούσατε.